Υποτίθεται πως πρέπει να διαβάσω για τις εξετάσεις. Αλλά ναι, σχετικά με αυτό. Γεια σας! Σήμερα, από ό,τι είδατε από τον τίτλο, θα σας πω τα αγαπημένα τραγούδια του μήνα Μάιου. Γιατί σήμερα έχουμε 1η Ιουνίου! Ήρθε το καλοκαίρι. Δεν ξέρω αν θα πω ευτυχώς. Πραγματικά σας λέω. Προτιμώ το χειμώνα. Αλλά δεν θα πω και δυστυχώς. Λογικά αυτό το βίντεο θα το βλέπετε την Παρασκευή. Σήμερα είναι Πέμπτη κανονικά. Απλά δεν θα προλάβω να κάνω edit. Οπότε θα το ανεβάσω αύριο. Πριν αρχίσω αυτό το βίντεο, θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι. Αυτά τα τραγούδια που έχω επιλέξει δεν είναι μόνο του μήνα Μαΐου. Απλά είναι τα δικά μου αγαπημένα. Αυτά τα οποία έχω ακούσει περισσότερο το μήνα Μάιο. Ας πούμε, μπορεί να είναι κάποιο που να είναι 1 χρόνο πριν, 2 χρόνια πριν, δεν έχει σημασία. Οπότε ναι, για να μην βγει δεν ξέρω μιλάω. Οπότε ναι, για να μην βγει τεράστιο το βίντεο, πάμε να το δούμε. Το πρώτο τραγούδι που έχω επιλέξει είναι το Despacito του Luis Fonsi. Ναι, και του Daddy Yankee. Και είναι featuring Justin Bieber. Το τραγούδι το λάτρεψα από την πρώτη στιγμή που το άκουσα στο ραδιόφωνο, πραγματικά. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudar. Το μόνο που ξέρω από αυτό το τραγούδι είναι το Despacito. Αυτό, απλά σας το διευκρινίζω. Το οποίο σημαίνει στα ελληνικά αργά. Το επόμενο τραγούδι βγήκε τον Μάρτιο. Είναι του Bruno Mars και είναι το That's What I Like. Και το επόμενο του Ed Sheeran, το Galway Girl, αν το λέω σωστά, το οποίο μου αρέσει πραγματικά πάρα πολύ. Ένα ακόμη τραγούδι που μου άρεσε πολύ ήταν της Miley Cyrus. Είναι πρόσφατο σχετικά, τον Μάιο βγήκε, το Malibu. Την πρώτη φορά που το άκουσα δεν μου άρεσε τόσο, αλλά τώρα πραγματικά έχω κολλήσει. Το επόμενο τραγούδι που είναι μέσα στα αγαπημένα μου του Μαΐου είναι το Attention του Charlie Puth. Ας το ακούσουμε. Το επόμενο είναι το Symphony από το Clean Bandit νομίζω, και είναι featuring Zara Larsson. Ουσιαστικά αυτό το τραγουδάει το τραγούδι. Πραγματικά αυτό το τραγούδι είναι ό,τι καλύτερο, το λατρεύω. Το επόμενο είναι το Most Girls της Hailey Steinfeld, το οποίο το άκουσα πρόσφατα και επειδή μου άρεσε τόσο πολύ το έβαλα στα αγαπημένα τραγούδια του μήνα. Και το τελευταίο για σήμερα είναι κάποιο πάρα πολύ παλιό τραγούδι. Οι περισσότεροι ίσως να μην το ξέρετε, αλλά αυτοί που είναι fans του Eminem ή γενικά τους αρέσει ο Eminem θα το λατρέψετε. Βασικά οι περισσότεροι, άμα είστε fans του Eminem, θα το ξέρετε. Αλλά ναι. Είναι το When I'm Gone, το οποίο το είχε γράψει για την κόρη του το 2005. Have you ever loved someone so much you giving on for? Not the expression, no, literally giving on for. When they know they're your heart and you know you are their armor. And when I'm gone, just carry on, don't mourn, rejoice.
every time you hear the sound of my voice. Just know that I'm looking down on you, smiling and nodding and feel it, dang. So baby, don't feel no pain, just smile back. Το τραγούδι αυτό είναι λιγάκι rap. Δεν είναι τόσο γρήγορο rap, αλλά πάντως το λατρεύω πραγματικά. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα. Δεν ήταν τόσο μεγάλο από ό,τι φανταζόμουν. Διάλεξα τα αγαπημένα μου 8 τραγούδια από αυτό το μήνα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να με βοηθήσετε να προχωρήσω. Φτάσαμε 14.300 subscribers και σας ευχαριστώ πραγματικά πάρα πολύ γι' αυτό. Οπότε εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!